Σήμερα θα ασχοληθούμε στο Γιατί Μαμά με τα πεταχτά αυτάκια των παιδιών μας. Με έναυσμα όχι τους αισθητικούς λόγους, αλλά κυρίως τις ψυχολογικές συνέπειες που βιώνουν τα παιδάκια από τα πειράγματα άλλων παιδιών στο σχολικό περιβάλλον. Ακριβώς στην ηλικία που χτίζεται η αυτοπεποίθηση των παιδιών, καλούνται να αντιμετωπίσουν σχόλια και πειράγματα που τα πληγώνουν ιδιαίτερα. Με τη βοήθεια του πλαστικού χειρουργού κυρίου Νόντα Καποσίτα, θα μάθουμε πόσο εύκολα μπορούμε να διορθώσουμε τα πεταχτά αυτάκια των παιδιών μας, ανώδυνα, μέσα σε λίγες ώρες, χωρίς να ταλαιπωρηθούμε. Καθώς η πλαστική χειρουργική και στα παιδιά έχει κάνει άλματα, ο πλαστικός χειρουργός Νόντας Καποσίτας μας εξηγεί την τεχνική του πάνω στην ορτοπλαστική παιδιών, χωρίς να απαιτείται καν νοσηλεία και πολλές μέρες ανάρρωσης για τα παιδιά. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο Γιατί Μαμά. Και όπως είδατε στο βίντεο, σήμερα θα ασχοληθούμε με τα πεταχτά αυτάκια των παιδιών μας, που σήμερα μπορεί να μας φαίνεται ότι είναι γλυκό για μας. Τα παιδάκια μας είναι πάντα όμορφα, αλλά τα ίδια μπορεί να αντιμετωπίσουν πολλά προβλήματα στο σχολικό περιβάλλον. Και γι' αυτό έχω σήμερα μαζί μου τον πλαστικό χειρουργό με πολύ μεγάλη εμπειρία, τον κύριο Νόντα Καποσίτα. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κιτσάκη. Καλώς ήρθατε στο Γιατί Μαμά και θέλω να μας βοηθήσετε να καταλάβουμε πόσο εύκολη είναι η διαδικασία της ορτοπλαστικής στα παιδιά. Και ας ξεκινήσουμε με το από ποια ηλικία μπορεί ένα παιδάκι να κάνει πλαστική στα αυτάκια. Σύμφωνα με την παγκόσμια βιβλιογραφία, μπορούμε να επέμβουμε σε ένα παιδί μετά την ηλικία των 4 έως 5 χρονών. Αν και τα μοντέρνα δεδομένα δείχνουν ότι υπάρχουν μελέτες, δηλαδή, ακόμα και σε ηλικία 3 χρονών, παιδιά να χειρουργούνται στο εξωτερικό. Αυτό που είναι πάντως αποδεδειγμένο και αποδεκτό αυτή τη στιγμή παγκοσμίως είναι μετά την ηλικία των 5 ετών μπορούμε να χειρουργήσουμε. Είναι καλύτερα πιο νωρίς για τα μικρά παιδιά? Είναι καλύτερα να χειρουργηθούν στην προσχολική ηλικία, δηλαδή πριν πάνε στην πρώτη δημοτικού. Και αρχίσουν και γίνονται τα πειράγματα, γιατί τα παιδάκια μπορεί να είναι πολύ σκληρά κάποιες φορές. Τα παιδιά πραγματικά είναι σκληρά και υπάρχουν αναφορές έτσι, στη βιβλιογραφία. Και βλέπουμε παιδιά τα οποία γυρνάνε με κλάματα στο σπίτι, γιατί όσο πιο έντονο είναι το πρόβλημα, τόσο πιο εύκολο είναι αντιληπτό από τους συμμαθητές. Με αποτέλεσμα τα πειράγματα να είναι όλο και πιο έντονα. Και σε μια ευαίσθητη ηλικία που ουσιαστικά χτίζεται η αυτοπεποίθηση του παιδιού. Ακριβώς. Και αυτό είναι το νόημα, ότι σήμερα οι μοντέρνοι γονείς είναι συνειδητοποιημένοι και ενημερωμένοι συνήθως και από το διαδίκτυο και από όλα τα μέσα, τα μοντέρνα, τα social media, ούτως ώστε να ευαισθητοποιούνται και να προφυλάσσουν έτσι το παιδί τους από ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Είναι εύκολη η διαδικασία? Η διαδικασία τεχνικά από έναν έμπειρο πλαστικό χειρουργό στην ορτοπλαστική και γενικά στην ορτοπλαστική στα παιδιά είναι μια επέμβαση ρουτίνας, θα έλεγα, η οποία σαν διάρκεια δεν ξεπερνάει τη 1 ώρα και 10 λεπτά περίπου και δίνει πολύ σταθερά και καλά αποτελέσματα. Τι προετοιμασία χρειάζεται? Κοιτάξτε, τα παιδιά δεν χρειάζονται ιδιαίτερη προετοιμασία. Όταν μιλάμε για υγιή παιδιά τα οποία δεν έχουν κανένα πρόβλημα, μια επίσκεψη στο ιατρείο, στο πρώτο στάδιο δηλαδή με τους γονείς, πολλές φορές δεν χρειάζεται να εξιστορούμε μπροστά στα παιδιά όλη τη διαδικασία. Τις λεπτομέρειες. Και από εκεί και μετά ο έμπειρος αναισθησιολόγος καθοδηγεί για τις εξετάσεις πριν την επέμβαση, ανώδυνα, χωρίς το παιδί να καταλαβαίνει απολύτως τίποτα, ούτε να ταλαιπωρείται. Και η επέμβαση γίνεται διαρκεί πόση ώρα? Κοιτάξτε, σε έμπειρα χέρια γύρω στη 1 ώρα, 1 ώρα και 10 λεπτά. Με τεχνικά. Κάποια ανάρκωση ελαφριά? Κοιτάξτε, τα παιδιά στην ηλικία των 4-5 χρονών έως και 8 δεν μπορούν να καθίσουν με τοπική αναισθησία και λιγομέθη όπως κάνουμε στους ενήλικες να το κάνουμε, και θα είναι και τραγικό να ταλαιπωρήσει ένα παιδί. Και θα πρέπει να πούμε ότι οι γονείς δεν πρέπει να ανησυχούν, γιατί σήμερα η αναισθησιολογία έχει εξελιχθεί πάρα πολύ. Υπάρχουν ειδικοί αναισθησιολόγοι παιδιών
Και όχι μόνο αυτό, τα παιδιά εισπράττουν την όλη εμπειρία πολύ καλύτερα από ότι οι ενήλικες. Δηλαδή, μπορεί να κοιμηθούν και μετά από μία ώρα, μόλις ξυπνήσουν, ξυπνάνε στην αγκαλιά της μαμάς, κοιμούνται στην αγκαλιά της μαμάς και ξυπνάνε στην αγκαλιά της μαμάς. Και δεν βιώνουν αυτό το πρόβλημα και τα βλέπεις μετά από μία ώρα τρέχουν στο διάδρομο. Και νιώθουν και ασφάλεια. Ναι, νιώθουν και ασφάλεια και δεν συνειδητοποιούν και έχουν και μεγαλύτερη κινητικότητα, δηλαδή έχουν πιο γρηγορότερη ανάρρωση. Σας λέω μετά, μόλις ξυπνήσουν, μετά από μία ώρα τους βλέπεις παίζουν στο διάδρομο. Δεν καταλαβαίνουν, επειδή είναι και σε μικρή ηλικία, ακριβώς, δεν έχουν βιώσει ούτε το άγχος για την όλη διαδικασία. Και όχι μόνο αυτό, έχουμε βελτιώσει την τεχνική πάρα πολύ και στα παιδιά και στους ενήλικες. Τελειώνοντας η επέμβαση, τους κάνουμε ένα ειδικό αναισθητικό μακράς διαρκείας, ούτως ώστε για τις πρώτες 12 ώρες να μην ενοχλούνται καθόλου. Άρα, κάποιος γονιός που ενδιαφέρεται για την οτοπλαστική για το παιδάκι του, ξέρει ότι είναι μια διαδικασία που τελειώνει μέσα σε πολύ λίγες ώρες. Δεν χρειάζεται καν νοσηλεία. Δεν θα χρειάζεται να μείνει το παιδί στην κλινική. Μετά από 2 ώρες παίρνουν το παιδί οι γονείς και πάνε στο σπίτι. Με οδηγίες βεβαίως και έναν επίδεσμο στο κεφαλάκι του παιδιού που τον κρατάμε 2-3 μέρες. Ο επίδεσμος είναι για 2 μέρες. 2-3 μέρες περίπου. Ενώ στους ενήλικες έχω αλλάξει την τεχνική μετά από πολλά χρόνια εμπειρία. Τον αφήνω μόνο ένα 24ωρο στα παιδιά, τα αφήνουμε λίγο παραπάνω για να προστατεύονται και τα αυτάκια, μην ακουμπήσουν κάπου και πονέσουν. Τι πρέπει να προσέξουν τις επόμενες μέρες οι γονείς? Κοιτάξτε, το σημαντικότερο είναι απ' όλα να προσέξουν το παιδί, μην χτυπήσει, αν και ουσιαστικά κάνει μια αυτοάμυνα το παιδί, προστατεύει το ίδιο τον εαυτό, γιατί έχει μια ευαισθησία λίγο, αλλά δεν υπάρχει πόνος που να το ταλαιπωρήσει. Και βέβαια, από εκεί και μετά, και θα το πούμε στη συνέχεια, είναι ότι θα πρέπει να γίνεται και σε περιόδους που δεν έχει υποχρεώσει με το σχολείο και όλα αυτά τα πράγματα. Άρα ή σε κάποιες γιορτές που δεν έχει σχολείο, ή Σαββατοκύριακο, καλύτερα. Σαββατοκύριακο, ναι, και αυτό μπορεί να γίνει, αλλά εγώ θα πρότεινα στους γονείς ότι ή Χριστούγεννα ή Πάσχα ή μετά το καλοκαίρι, μετά τις διακοπές που το παιδί δεν πηγαίνει στο σχολείο, μπορεί δηλαδή κάποιο παιδί να το χτυπήσει κατά λάθος και να πονέσει για αυτό το πράγμα. Στην ανάρρωση το παιδάκι κάνει μπάνιο, το κεφαλάκι του βρέχεται, τι πρέπει να προσέξουμε? Μετά μόλις βγει ο επίδεσμος, ελεύθερα λούζουμε τα μαλλιά, όπως συμβαίνει και στους ενήλικες. Δεν υπάρχει καμία προστασία και δεν υπάρχει κανένας περιορισμός δηλαδή στην υγιεινή του παιδιού. Έχοντας τεράστια εμπειρία με τα παιδιά πάνω στην οτοπλαστική, όταν πλέον βλέπουν τον εαυτό τους με την καινούρια τους εμφάνιση, πώς αντιδρούν συνήθως? Κοιτάξτε να δείτε τα μικρούλια, τα παιδάκια που είναι 5 χρονών έως 7-8, συνήθως δεν συνειδητοποιούν το πρόβλημα γιατί δεν το έχουν συνειδητοποιήσει τα ίδια ακόμα. Δηλαδή από τα 8 και πάνω μέχρι τα 10, το συνειδητοποιούν το πρόβλημα και καταλαβαίνουν τη διαφορά και το ευχαριστούνται πάρα πολύ. Το κάνουν και πιο συνειδητά, χαίρονται για αυτό που γίνεται, για αυτό που αλλάζει. Συμμετέχουν στη διαδικασία, όχι ενεργά βέβαια, αλλά καταλαβαίνουν ότι θα κάνουν μια επεμβασούλα για αυτό και για αυτό το λόγο. Ναι. Στους εφήβους η διαδικασία έχει κάποια διαφορά? Έχει διαφορά, παιδάκια. Δηλαδή από την ηλικία των 13 ετών, τα παιδιά συνήθως είναι αναπτυγμένα και τα αγόρια και τα κορίτσια. Την επέμβαση την κάνουμε με τοπική αναισθησία και λίγο μέθη, πολύ ελαφριά και φεύγουν και αυτά αμέσως μετά την επέμβαση. Απλώς δεν υπάρχει η αναισθησία που χορηγούμε στα παιδιά που είναι πιο μικρά δηλαδή. Και εσείς με ποια κριτήρια θεωρείτε ότι πρέπει να επιλέξουν έναν ειδικό οι γονείς για να έχουν πολύ καλά αποτελέσματα? Τι πρέπει να δείτε, όσον αφορά το κομμάτι της οτοπλαστικής, θα πρέπει ο πλαστικός χειρουργός να έχει εμπειρία στην οτοπλαστική γενικά και να έχει εμπειρία στην παιδιατρική πλαστική χειρουργική, δηλαδή να χειρουργεί και παιδιά. Με την έννοια ότι θέλει το ειδικό τμήμα, το παιδιατρικό νοσοκομείο να γίνει το χειρουργείο, θέλει τον παιδίατρό του για να χορηγήσει τα αντιβιωτικά, γιατί όλα τα παιδιά θα πάρουν αντιβιωτικά στις δοσολογίες των παιδιών. Χρειάζεται μια υποδομή και μια εμπειρία πάνω σε αυτό το πράγμα. Άρα μετά την επέμβαση δίνουμε αντιβιωτικά για καλό και για κακό για λίγες μέρες? Για λίγες μέρες δίνουμε αντιβιωτικά, συνήθως σιροπάκια, και ήπια παυσίπονα μέχρι που να βγει ο επίδεσμος. Γιατί όταν βγαίνει ο επίδεσμος δεν υπάρχει ενόχληση ουσιαστικά. Ελαφριά, τύπου ντεπών. Τύπου ντεπών, παρακεταμόλη ακριβώς. Άρα τα πιτσιρίκια δεν βιώνουν κάτι τραυματικό? Όχι, δεν βιώνουν καθόλου τραυματικό. Και πρέπει να σας πω πάνω σε αυτό το κομμάτι ότι ακόμα και στην ώρα που έρχονται να αφαιρεθούν τα ραματάκια στο πίσω μέρος του αυτιού, αυτό που ακολουθούμε είναι πάλι στην αγκαλιά της μαμάς, δίνει λίγο στα χέρια, όχι αναισθησία, λίγο σαν χαλαρότητα στο παιδί και του βγάζουμε τα ράματα, ώστε να μην θυμάται καθόλου την ενόχληση από την αφαίρεση των μικρών ραμάτων που βάζουμε.
Και πρέπει να πούμε ότι η πλαστική των αυτιών στα παιδιά είναι πιο προβλέψιμη, πιο καλή, διότι ο χόνδρος ακόμα είναι μαλακός, δεν είναι όπως στους ενήλικες που είναι πιο σκληρός. Και έτσι πλάχθηκε πολύ ωραία στο χειρουργείο. Άρα είναι πιο εύκολο για ένα παιδάκι να το κάνει νωρίς, παρά να αφήσουμε να μεγαλώσει πάρα πολύ. Μπορεί να το κάνει χειρουργούμε. Ποιος ενήλικας ή όσο πιο μεγάλο παιδί. Ακριβώς. Χειρουργούμε και πολλούς ενήλικες βέβαια, γιατί φανταστείτε, καμιά μαμά πριν από 20 χρόνια δεν πήγαινε το παιδί στον πλαστικό χειρουργό έτσι, για να του κάνει τα αυτάκια του. Την αφορμή για να κάνουμε την εκπομπή μου την έδωσε και η περιγραφή ενός φίλου μου που είχε πολύ πεταχτά αυτάκια και μεγάλωσε σε εποχές που δεν γινόντουσαν. Ακριβώς. Δεν υπήρχαν αυτές οι δυνατότητες. Ναι. Και πόσο τραυματικά το βίωσε και στο σχολικό περιβάλλον. Πολλά χρόνια τον ακολουθούσε αυτό. Το σχολικό περιβάλλον είναι ένα σημαντικό κομμάτι βέβαια που εισπράττουν τα παιδιά. Βέβαια δεν γίνεται επί καθημερινής βάσεως, αλλά όσο πιο έντονο είναι το πρόβλημα, τόσο πιο εύκολα είναι να δεχτεί το πείραγμα το παιδάκι. Από την άλλη πλευρά, αυτό το οποίο βιώνει όταν συνειδητοποιεί και το παιδί, αγόρι, κορίτσι μεγαλώνει, σιγά σιγά το νιώθει στην καθημερινή του πράξη και αρχίζει και φωτογραφίζει τον εαυτό του. Με αποτέλεσμα να το βιώνει σιγά σιγά και να μην το εκμυστηρεύεται ούτε στους γονείς. Και όταν κάποια στιγμή το συνειδητοποιεί πλέον και σήμερα ο κόσμος, επειδή τα νέα παιδιά κινούνται γύρω από το διαδίκτυο και προσλαμβάνουν πολλές εικόνες και αναζητούν ό,τι θέλουν, πολύ πιο εύκολα μετά αναζητούν τον έμπειρο πλαστικό χειρουργό στα αυτιά να κάνουν τα πεταχτά αυτά. Ναι, αλλά έχουν ήδη περάσει αρκετά χρόνια που έχουν ταλαιπωρηθεί. Ζώντας με το πρόβλημα ακριβώς. Ναι, και στις συναναστροφές τους φαντάζομαι ότι θα είναι δύσκολο. Όταν δεν έχεις και αυτοπεποίθηση. Δεν νιώθουν τη σιγουριά. Δηλαδή, τα αγόρια, αυτά που ζω εγώ σε μεγάλες ηλικίες, είναι ότι ιδίως να πάνε στο στρατό και κουρεύουν κοντά το μαλλί, δεν φοράνε το καπέλο τους όπως θέλουν. Συνήθως πηγαίνουν στους καθρέφτες και δοκιμάζουν με τα χέρια τους πώς θα είναι. Χάνουν λίγο την αυτοπεποίθησή τους. Τα κορίτσια, βέβαια, τα οποία έχουν το ίδιο πρόβλημα, αναγκάζονται και έχουν μονίμως κατεβασμένα τα μαλλιά. Και κάποια στιγμή έρχεται το πλήρωμα του χρόνου, γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος όταν πια ξεπεράσει, δεν χειρουργηθεί σε μικρή ηλικία και μπει στην εφηβεία, φοβάται την επέμβαση. Δηλαδή, νομίζω ότι θα πονέσει πολύ, ότι θα ταλαιπωρηθεί πολύ, ότι θα κάνει. Και πρέπει να το πω με μεγάλη σιγουριά ότι η επέμβαση όπως την κάνουμε σήμερα δεν πονάει. Γιατί, ας πούμε, στα μεγάλα άτομα, τον επίδεσμο πλέον τον αφήνω 1-24 δεν χρειάζεται παραπάνω. Και αυτό που πονάει είναι ο επίδεσμος, γιατί σφίγγει με τα υγρά του τραύματος. Κοκαλώνει και πιέζει το τραύμα. Μόλις βγάζει τον επίδεσμο, δεν πονάει κανένας. Απλά στα παιδάκια τα αφήνετε περισσότερο με τη λογική μην τραυματιστούν, γιατί είναι πολύ ζωηρά και τρέχουν, της προστασίας περισσότερο, ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα όσα μας είπατε και πιστεύω ότι πάρα πολλές μαμάδες και μπαμπάδες ήθελαν να ακούσουν πληροφορίες και για να αντιμετωπίσουν και το πρόβλημα που μπορεί να υπάρχει. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κυρία Κετσάκη, για την πρόσκληση. Και θα πάμε σε ένα διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λιγάκι.